Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Οι εξελίξεις στην πανδημία και οι πολιτικές για την ψυχική υγεία είναι το θέμα που θα αναδείξουμε απόψε. Με την προσδοκία μιας αποκλιμάκωσης που θα οδηγήσει στο τέλος αυτής της παγκόσμιας περιπέτειας που έχει στοιχήσει εκατομμύρια ζωές στον πλανήτη, θα συζητήσουμε για τις προκλήσεις της επόμενης μέρας σχετικά με τα εθνικά συστήματα υγείας. Στο επίκεντρο, το Εθνικό Σχέδιο Δράσης για την Ψυχική Υγεία, καθώς και οι πόροι του Ταμείου Ανάκαμψης. Έχω τη χαρά να φιλοξενώ στο στούντιο την Υφυπουργό Υγείας, την κυρία Ζωή Ράπτη. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Αρμόδια για θέματα ψυχικής υγείας. Εγώ ευχαριστώ που αποδεχτήκατε την πρόσκληση, γιατί είναι μια ευκαιρία να πούμε πολλά πράγματα για αυτό το μείζον ζήτημα. Θα δούμε πρώτα τη μεγάλη εικόνα αναφορικά με τις εξελίξεις στην πανδημία και μετά θα δούμε τι αφήνει πίσω της τα κατάλοιπα, το αποτύπωμα αυτής της περιπέτειας όπως την περιέραψα και στην αρχή. Θα μιλήσουμε βέβαια και για τις δομές που υπάρχουν, τι άλλο θα γίνει να ενισχυθούν και για το Ταμείο Ανάκαμψης. Στη συζήτησή μας παρεμβαίνει και ο καθηγητής ψυχιατρικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ο κ. Βασίλης Μποζίκας. Είναι πρόεδρος της Ελληνικής Ψυχιατρικής Εταιρείας και είναι και μέλος της Επιτροπής Εμπειρογνωμόνων. Θα ήθελα όμως πρώτα να δούμε ένα απόσπασμα από την τοποθέτηση του Γάλλου Προέδρου Εμμανουέλ Μακρόν στην Ολομέλεια του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου για τα εμβόλια, στο πλαίσιο της ανάληψης της Προεδρίας του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης από την Γαλλία. Sur le sujet des vaccins, je veux d'abord défendre notre Europe, nous tous et la Commission. D'abord parce que nous sommes le seul espace au monde qui a acheté et très rapidement produit plus de 2 milliards de doses aujourd'hui et qui n'a jamais mis d'interdiction à l'export. Et donc nous avons produit près de 2 milliards et demi de doses, nous avons exporté la moitié. Il n'y a aucun autre espace. Les États-Unis d'Amérique, pendant des mois au pic de la crise, ont interdit les exportations, y compris de composants. Y compris vis-à-vis d'États émergents en développement qui, du coup, n'ont pas pu produire pour eux-mêmes ou d'autres. C'est une réalité. Et donc, nous devons aussi être lucides. On sait dire ensemble quand les choses n'avancent pas. Quand l'Europe est un modèle fort, responsable et à la hauteur de ses valeurs, il faut le dire. Donc, nous avons toujours exporté 50 ans. Nous avons, dès le début, initié l'initiative de solidarité. C'est une initiative de l'Europe et de l'Afrique et l'initiative dite Pacte A, qui a conduit justement à ce dialogue vaccinal et à cette politique de solidarité. Dès le mois d'avril 2020, j'étais moi-même d'ailleurs dans une réunion du bureau de l'Union africaine à l'époque, et nous avons ensuite convaincu les membres du G20 et su avancer. Sur ce sujet, la priorité, court terme, a été le don de doses. Là-dessus, nous tiendrons nos engagements. Je les évoquais tout à l'heure en juin. Nous avons déjà livré 120 millions de doses à date, là où la Chine, par exemple, en a livré 16 millions. Il faut aussi rappeler ces vérités, parce qu'il y a une concurrence géopolitique, il ne faut pas se laisser, en quelque sorte, mettre en situation de minorité. Et nous avons cet objectif de 700 au mois de juin. Le deuxième élément, c'est qu'on a ensuite dit, nous devons avoir un agenda, et on l'a eu tout de suite, d'aide à la production des vaccins sur le continent africain. Mais je le dis aussi ici avec beaucoup de lucidité, la vaccination d'aujourd'hui ne se fait pas avec la production qu'on commence, pour être très honnête avec nous-mêmes. Commencer à produire des capacités sur le sol africain, c'est créer des capacités dans 18-24 mois. C'est pas permettre des politiques de vaccination aujourd'hui. Donc, la priorité des priorités pour un vaccin que nous avons depuis un an, ça a été de donner les doses, de les livrer et surtout qu'elles arrivent à bon port et qu'on organise les campagnes. On doit continuer de faire mieux. Et là, je vais apporter deux compléments. Un, nous devons continuer d'améliorer le travail avec l'UNICEF parce que sur le terrain, on a vu certaines politiques qui ont échoué du fait de la désorganisation. Et donc, c'est vraiment un sujet très concret et matériel. Il ne faut pas le lâcher. La deuxième chose, c'est que nous ne devons pas pour autant oublier notre soutien au système de santé primaire.
Πίσω στο στούντιο με την κυρία Ράπτη για να σχολιάσουμε και αυτά που είδαμε. Έδωσε μεγάλη έμφαση ο Εμμανουέλ Μακρόν στον εμβολιασμό στην Αφρική και έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό καθώς υπογραμμίστηκε εμφατικά. Και έχει ενδιαφέρον και άλλη μια είδηση ότι η προσωρινή συμφωνία για την αύξηση των αρμοδιοτήτων του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού Οργανισμού Φαρμάκων υπερψηφίστηκε από τους ευρωβουλευτές με 655 ναι. Είναι μια συντριπτική πλειοψηφία που δείχνει ότι όλοι έχουν καταλάβει ότι πρέπει να δώσουν έμφαση στα εθνικά συστήματα υγείας και στην αντιμετώπιση κρίσεων. Ακριβώς. Τώρα, επειδή η Γαλλική Προεδρία για να έχει πολλές προσδοκίες για τη χώρα μας, είχαμε και την παραλαβή των Ραφάλ, έχετε και συνεργασίες σε επίπεδο υπουργών Υπουργείων Υγείας. Ναι. Έχουμε συνεργασία και στο επίπεδο της ψυχικής υγείας και πράγματι με την ανάληψη της Γαλλικής Προεδρίας θα γίνει σε συνέχεια του συνεδρίου που πραγματοποιήσαμε στην Αθήνα τον Ιούλιο σε συνεργασία με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Θα γίνει λοιπόν ένα συνέδριο στη Γαλλία με αφορμή τις συνέπειες στην ψυχική υγεία παιδιών, εφήβων και ευάλωτων ομάδων όπως είναι οι μετανάστες και τα ασυνόδευτα ανήλικα. Σε αυτό το συνέδριο θα συμμετάσχουμε και εμείς ως χώρα, έχοντας έτσι βάλει μπροστά το ζήτημα της ψυχικής υγείας πολύ νωρίς. Mm-hmm. Να υπενθυμίσω εδώ ότι ο Πρωθυπουργός, Κυριάκος Μητσοτάκης, δημιούργησε ένα ειδικό χαρτοφυλάκιο για την ψυχική υγεία και τις εξαρτήσεις στη χώρα μας, σχεδόν από την άνοιξη της πανδημίας. Και αυτό το οποίο θα κάνουμε στο συνέδριο αυτό θα είναι να υπερασπίσουμε και να υποστηρίξουμε το γεγονός ότι πρέπει να ενισχυθεί η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας που αφορά στην ψυχική υγεία και βεβαίως να διατεθούν κονδύλια από την Ευρωπαϊκή Ένωση κεντρικά για την ενίσχυση των συστημάτων ψυχικής υγείας των χωρών μελών. Mm-hmm. Να μείνουμε τώρα στην πανδημία, στη μεγάλη εικόνα και βέβαια θα δούμε στη συνέχεια αναλυτικά τα θέματα της ψυχικής υγείας. Πού βρισκόμαστε, κυρία Υπουργέ, με δεδομένο ότι δημιουργούνται κάποιες προσδοκίες αποκλιμάκωσης και μετά έρχεται μια νέα παράταση στα μέτρα. Βλέπουμε τα κρούσματα να μένουν ψηλά, οι διασωληνώσεις επίσης, η όμικρον να μην φαίνεται και τόσο έτσι ανώδυνη, αλλά ανθεκτική. Ναι, κοιτάξτε, εκείνο το οποίο παρατηρείται και το ξέρουμε όλοι είναι ναι μεν μια μείωση στα κρούσματα από τη μεγάλη αύξηση που είχαμε, πέσαμε στις 20.000 σήμερα ημερησίως, όμως η πίεση στα νοσοκομεία παραμένει πολύ υψηλή, το υγειονομικό προσωπικό δίνει μεγάλη μάχη αυτή τη στιγμή για τη στήριξη του Εθνικού Συστήματος Υγείας, η κυβέρνηση έχει κάνει την ενίσχυση αυτή από την έναρξη της πανδημίας και συνεχίζει σε συνεργασία και με τον ιδιωτικό τομέα να παρέχει κλίνες, όμως πράγματι επιμένει έτσι, η εξάπλωση του ιού. Η όμικρον αυτή τη στιγμή τίνει να υπερισχύσει σχεδόν στο 90% των περιπτώσεων, όμως βλέπουμε νοσηλίες, κυρίως έχουμε πει στις διασωληνώσεις 84% είναι ανεμβολίαστοι ακόμα συμπολίτες μας, mm-hmm. οι οποίοι βασανίζονται με τη μετάλλαξη Δέλτα. Και το ζητούμενο είναι αυτό το οποίο έχουμε πει από την έναρξη της πανδημίας και από την λήψη των εμβολίων, ο εμβολιασμός. Έχει σημασία να πούμε ότι από το Σεπτέμβριο μέχρι σήμερα είχαμε περίπου μια πολύ μεγάλη αύξηση στους εμβολιασμούς. Ήταν αυτό αποτέλεσμα της πολιτικής κυβέρνησης για την ενίσχυση και την επιβολή, αν το πούμε έτσι, υποχρεωτικότητα στον εμβολιασμό στους υγειονομικούς μας. Mm-hmm. Απαραίτητο στοιχείο για την προφύλαξη των ιδίων πρώτα-πρώτα, αλλά και των νοσοκομείων και των ασθενών. Κάποιοι όμως παραμένουν ανεμβολίαστοι. Τι θα γίνει με αυτούς που είναι σε αναστολή και παραμένουν ανεμβολίαστοι? Κοιτάξτε, η κυβέρνηση δια του Υπουργού, του κ. Πλεύρη, έχει ανακοινώσει καταρχήν ουσιαστικά την παράταση της μη προσέλευσης των υγειονομικών αυτών μέχρι το τέλος Μαρτίου και από εκεί και πέρα θα λάβει τις αποφάσεις της σε σχέση με το αν θα μπορούν μετά τις 31 Μαρτίου να παράσχουν υπηρεσίες στο Εθνικό Σύστημα Υγείας όταν δεν είναι εμβολιασμένοι. Αυτό τι σημαίνει για το εργασιακό τους μέλλον? Αυτό θα κριθεί με αποφάσεις που θα λάβει η κυβέρνηση. Ακόμα βρίσκεται υπό συζήτηση το ζήτημα και βεβαίως θα εξαρτηθεί κατά την άποψή μου και από την πορεία της πανδημίας. Mm-hmm. Τέταρτη δόση εμβολίου βλέπετε, υπάρχει στο τραπέζι και δεν μιλώ για τους ανοσοκατασταλμένους, μιλώ για το γενικό πληθυσμό. Κοιτάξτε, ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός, ο EMA, έχει πει ότι επί του παρόντος δεν τίθεται ζήτημα μίας τέταρτης δόσης, ότι σε αυτή τη φάση δεν θα δώσει κάποια πρόσθετη έτσι, ανοσία στον πληθυσμό που έχει ήδη εμβολιαστεί με την τρίτη αναμνηστική. Άρα κάτι τέτοιο δεν έχει έτσι, ληφθεί ως απόφαση για διενέργεια κάποια τέταρτη δόση. Mm-hmm. Μένουμε με την τρίτη αναμνηστική. Να πούμε ότι έχει ανοίξει και η πλατφόρμα για τον εμβολιασμό των παιδιών μας από 5 έως 11 ετών. Είναι σημαντικό να το υπογραμμίσουμε γιατί και σε 26 είναι νησιά. Είναι διστακτικοί οι γονείς ή όχι? Ποια είναι τα πρώτα έτσι? Σταδιακά προχωράνε οι γονείς στον εμβολιασμό των παιδιών τους. Είναι σημαντικό ότι
ο ένας με τον άλλον ενημερώνονται και προχωράνε. Να πω ότι μέχρι τις 25 Ιανουαρίου θα είναι ανοιχτή η πλατφόρμα για τον εμβολιασμό στα νησιά. Ο εμβολιασμός θα γίνει στις 28 Ιανουαρίου και στις 4 Φεβρουαρίου των παιδιών μας. Άρα θα πρέπει να σπεύσουν οι συμπολίτες μας να πάρουν ένα ραντεβού. Φαίνεται ότι άνω των 60 πιέστηκαν με την επιβολή προστίμου και ανταποκρίθηκαν σε ένα αρκετά μεγάλο ποσοστό, νομίζω 90% πόσο είναι. Κοιτάξτε, από το 62% που ήμασταν, έχουμε προχωρήσει πάρα πολύ ψηλά. Στο γενικό πληθυσμό μιλάω πάντα. Βρισκόμαστε στο 85% και στους συγκεκριμένους, άνω των 60, σχεδόν στο 90% και πλέον 100%. Οπότε σκέφτεστε και επέκταση της υποχρεωτικότητας και σε νεότερες ηλικίες, για παράδειγμα άνω των 50%. Αυτή τη στιγμή δεν έχει ληφθεί κάποια απόφαση για το ζήτημα αυτό. Εγώ θα έλεγα να ευχηθούμε, γιατί αυτοί που νοσούν βαριά είναι οι συμπολίτες μας που είναι πάνω από 70 ετών. Άρα λοιπόν είναι απαραίτητο αυτοί οι συμπολίτες μας να έχουν εμβολιαστεί και να προσπαθήσουμε και το υπόλοιπο 10%. Mm-hmm. Επαρκούν οι γιατροί που ήρθαν να ενισχύσουν το σύστημα υγείας με την επίταξη? Υπάρχουν περισσότερα κενά που θα πρέπει να καλυφθούν? Κοιτάξτε, καταρχήν υπάρχει μια μεγάλη ενίσχυση με το σύστημα της επίταξης. Να πω εδώ και θέλω να το υπογραμμίσω ότι είναι κάτι το οποίο όλοι καταλαβαίνουμε ότι θα χρειαστεί για όσο το Εθνικό Σύστημα Υγείας το απαιτεί. Όμως για την ώρα είναι μόνο για ένα μήνα και παρέχουν τις υπηρεσίες τους 10 μέρες το μήνα, το μισό του χρόνου τους. Άρα είναι κατά την άποψή μου μια συμβολή και η δική τους στην προσπάθεια αυτή, είναι αμοιβόμενη προφανώς. Και αν χρειαστεί περαιτέρω ενίσχυση, και αυτή θα γίνει. Όπως επίσης και με απλές κλίνες που έχουν ληφθεί από τον ιδιωτικό τομέα, καθώς οι ιδιωτικές κλινικές θα παράσχουν από 10 ως 15% των κλινών τους για απλές κλίνες COVID, για να νοσηλεύσουν συμπολίτες μας, φυσικά χωρίς καμία επιβάρυνση των συμπολιτών μας. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να παρακολουθήσουμε το πρώτο μέρος της συνέντευξης που μας έδωσε ο καθηγητής ο κ. Μποζίκας και θα έρθουμε εδώ να συνεχίσουμε τη συζήτησή μας. Έχουμε συνδεθεί μέσω Skype με τον κύριο Βασίλη Μποζίκα, καθηγητή ψυχιατρικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Είναι μέλος της Επιτροπής Εμπειρογνωμόνων ο κύριος Μποζίκας και πρόεδρος της Ελληνικής Ψυχιατρικής Εταιρείας. Καλησπέρα σας και σας ευχαριστώ που βρίσκεστε κοντά μας. Καλησπέρα. Ευχαριστώ. Θα μιλήσουμε βέβαια για την ψυχική υγεία και για τις επιπτώσεις της πανδημίας στην ψυχική υγεία των πολιτών, αλλά θα ήθελα πρώτα να πούμε και δύο λόγια για το πού βρισκόμαστε, πότε να περιμένουμε την πολυπόθητη αποκλιμάκωση και γιατί ενώ υποχωρεί ο δείκτης R, δεν έχουμε τα αναμενόμενα αποτελέσματα σε ό,τι αφορά και τις νοσηλίες και τις εισαγωγές και τις διασωληνώσεις. Σε ένα πάρα πολύ μεγάλο βαθμό, οι διασωληνώσεις οφείλονται στη Δέλτα. Υπάρχουν περιοχές της Ελλάδας που έχουν πραγματικά πολύ υψηλό ποσοστό σε Δέλτα. Και αυτό είναι προφανώς μια εξήγηση, μια ερμηνεία, γιατί η Όμικρον, που φαίνεται όμως, έτσι, μένει να το δούμε, όλα αυτά μένει να τα δούμε, που φαίνεται λοιπόν ότι έχει η πιο ηπιότερη πορεία, τελικά γιατί μας δίνει ακόμα αυτές τις το αυξημένο επίπεδο, το αυξημένο αριθμό διασωληνώσεων. Έχουμε μια σταθεροποίηση, είναι ψηλά όμως. Είναι ψηλά, είναι κοντά στις 20.000. Υπάρχει σαφώς μια μείωση και σε σχέση με αυτό που είδαμε πριν την πρωτοχρονιά. Υπάρχει σαφώς το τελευταίες μέρες μια σταθεροποίηση στον αριθμό, αλλά είναι ψηλά. Ακριβώς επειδή έχουμε νέα παράταση των μέτρων, ήθελα να ρωτήσω πώς απασχολεί την Επιτροπή Εμπειρογνωμόνων και η κόπωση που υπάρχει στον πληθυσμό και αυτό τι επιπτώσεις έχει στην ψυχική υγεία των πολιτών. Ξέρουμε ότι μετά από 2 χρόνια έχει επέλθει σημαντική ψυχική κόπωση. Έχουμε συνέπειες από την πανδημία που έχουν καταγραφεί και ερευνητικά. Και άρα λοιπόν γίνεται μια προσπάθεια προσεκτικών αποφάσεων προκειμένου να μην επιβαρυνθούν παραπάνω οι συμπολίτες μας. Αλλά σε κάθε περίπτωση αυτό που προέχει είναι και η ασφάλεια της δημόσιας υγείας. Ποιες είναι οι σημαντικότερες συνέπειες, κύριε καθηγητά? Έχουμε δει και εμείς στις δικές μας έρευνες, αλλά και παγκόσμια, ότι υπάρχει μια σημαντική επιβάρυνση στο άγχος και στην κατάθλιψη. Αυτό βέβαια είναι ιδιαίτερα αυξημένο σε περιόδους που έχουμε αυξημένα περιοριστικά μέτρα, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι αυτό επιπλέκεται και περιπλέκεται από την αδυναμία να συναντήσουμε ανθρώπους, από μια αγωνία η οποία μπορεί να αφορά τα οικονομικά, τα δικά μας, της οικογένειάς μας, αλλά και γενικότερα
της κοινωνίας. Άρα λοιπόν εκεί σε αυτές τις περιόδους που είχαμε κύματα και μετά είχαμε αυστηροποίηση μέτρων που μπορεί να φτάνανε μέχρι και το lockdown, έχει παρατηρηθεί παραπάνω αύξηση αυτού που διατρέχει όμως όλη την πανδημία, δηλαδή του αυξημένου άγχους και της αύξησης της κατάθλιψης. Mm-hmm. Πού βρισκόμαστε σε σχέση με άλλες χώρες? Και ας μιλήσω συγκεκριμένα για την Ευρώπη. Παίζει ρόλο αν βρίσκεται ένας πολίτης στον βορρά, όπου υπάρχει μεγαλύτερο κρύο, περισσότερο κρύο, λιγότερος ήλιος, σε σχέση με τον νότο? Φαίνεται ότι αυτό που παίζει σημαντικό ρόλο είναι περισσότερο ας το πούμε, η οργάνωση των υπηρεσιών υγείας. Mm-hmm. Το πόσο αισθάνεται άνετα ο κάθε άνθρωπος, ο κάθε πολίτης με τις υπηρεσίες αυτές στη χώρα του. Επίσης πάρα πολύ σημαντικό ρόλο φαίνεται να παίζει το οικονομικό επίπεδο. Έχει βρεθεί ότι σε χώρες ή σε ομάδες ανθρώπων που έχουν είναι χαμηλού κοινωνικο-οικονομικού επίπεδου, mm-hmm. εκεί φαίνεται ότι οι συνέπειες είναι μεγαλύτερες. Και επιβαρύνθηκα περισσότερο οι νεότεροι ή οι μεγαλύτεροι ηλικιακά? Και οι δύο ομάδες. Και οι δύο ομάδες για διαφορετικούς λόγους. Οι μεγαλύτεροι σε ηλικία αντιλαμβάνεστε ότι είχαν να αντιμετωπίζουν και τον άμεσο κίνδυνο για την υγεία τους και για την ζωή τους, γιατί ξέρουμε ότι εκεί έχουμε τις βαρύτερες νοσήσεις και τις περισσότερες διασωληνώσεις και τους περισσότερους θανάτους. Στις νεότερες ηλικίες, γιατί αυτό είχε να κάνει με τον τρόπο ζωής τους, με την καθημερινότητά τους, με την δυνατότητά τους επικοινωνίας με συνομήλικους, που είναι πάρα πολύ σημαντικό σε αυτές τις ηλικίες. Καλά, σε όλες τις ηλικίες βεβαίως είναι σημαντικό αυτό, αλλά εκεί ακόμα περισσότερο το γεγονός ότι απομακρύνθηκαν από την εκπαίδευση, όπου εκεί και βεβαίως μορφώνονται, αλλά κυρίως συναναστρέφονται και αλληλεπιδρούν με τους συνομιλίκους τους. Άρα για διαφορετικούς λόγους και οι δύο ηλικιακές ομάδες φαίνεται ότι έχουν επιβαρυνθεί πάρα πολύ. Ποιες περιπτώσεις εθισμού σας ανησυχούν περισσότερο και ποιες περιπτώσεις συμπεριφορών θεωρείτε ότι υπήρξε έξαρση? Ιδιαίτερα στους νέους, μία ενασχόληση με το διαδίκτυο, mm-hmm. η οποία όμως πολλές φορές παίρνει και τη μορφή έντονης ενασχόλησης με ηλεκτρονικά παιχνίδια. Άρα λοιπόν αυτό έχει καταγραφεί, έχει αυξηθεί και το καταλαβαίνετε, διότι σε περιόδους περιοριστικών μέτρων, αυστηρών περιοριστικών μέτρων, δεν είχαν και άλλες δυνατότητες. Mm-hmm. Είναι περισσότερο δηλαδή στους άρενες αυτού του είδους εθιστική συμπεριφορά. Αυτό συνδέεται και με τις βίαιες συμπεριφορές, κύριε καθηγητά. Ναι, να πω λίγο για τον εθισμό, ότι φαίνεται ότι έχουμε και μία κατανάλωση ψυχοτρόπων ουσιών που καταγράφεται, ξέρετε, και όχι μόνο ερευνητικά από ερωτηματολόγια, αλλά φαίνεται ότι καταγράφεται και στα λίμματα, άρα το σημειώνουμε και αυτό. Και βεβαίως μιλήσατε για τις βίαιες συμπεριφορές. Ναι, έτσι είναι. Αυτό είναι και επίσης πολύ παραγωγικό. Το πρώτο είναι ο θυμός που μπορεί να αισθανόμαστε κατά τη διάρκεια της πανδημίας, που πολλές φορές αυτό έδωσε τη δυνατότητα σε εκφράσεις βίαιες. Σε κάθε περίπτωση βέβαια δεν είναι αυτός ο μόνος λόγος που μπορεί να ερμηνεύσει την αύξηση των βίαιων συμπεριφορών. Έχει καταγραφεί λοιπόν αυτό που λέτε και πραγματικά είναι άξιο προβληματισμού. Επιστροφή λοιπόν στο στούντιο με την Υφυπουργό Υγείας, την κυρία Ζωή Ράπτη, και ξέρετε τι κρατώ από αυτό που είπε ο κ. Μποζίκας μέσα στα πολλά ενδιαφέροντα που παρέθεσε, ότι το άγχος του κόσμου έχει να κάνει με την εμπιστοσύνη που έχει στο σύστημα υγείας. Και εδώ έρχεται να ανταποκριθεί το Υπουργείο και να δούμε πόσο ανθεκτικό είναι το σύστημα υγείας και τι πρέπει να γίνει για να ενισχυθεί κυρίως η περιφέρεια, που αντιμετωπίζει προβλήματα. Ναι, από την αρχή της πανδημίας, ακριβώς για να αντιμετωπίσουμε τα ζητήματα που ανέφερε και ο κύριος Μποζίκας, τα ζητήματα του άγχους, της θλίψης, της οργής που αισθάνονται οι συμπολίτες μας, δημιουργήσαμε μια γραμμή ψυχοκοινωνικής υποστήριξης στην συνεργασία με την πρώτη πανεπιστημιακή κλινική του Αιγινητίου Νοσοκομείου, την γραμμή 10306 για το γενικό πληθυσμό, όπου φυσικά και σήμερα λειτουργεί και μπορεί σε αυτή να απευθύνεται οποιοδήποτε πολίτης το θέλει, ανώνυμα, εμπιστευτικά βεβαίως, καθόλου το 24ωρο για να πάρει υποστήριξη στην ψυχική του υγεία. Σήμερα, πόσες κλήσεις έχει δεχθεί αυτή ναι, η γραμμή? Αυτή μέχρι σήμερα έχει λάβει πάνω από 200.000 κλήσεις και οι πολίτες τηλεφωνούν είτε για να πάρουν υποστήριξη της άντε μοναξιά, κυρίως οι υπερήλικες συμπολίτες μας.
Από την άλλη, επίσης διατυπώνονται προβλήματα με περιστατικά ενδοοικογενειακής βίας, γιατί καταλαβαίνουμε όλοι ότι ο εγκλεισμός και ο αναγκαστικός περιορισμός έχει δημιουργήσει πίεση μέσα στις οικογένειες, ειδικά όσοι ζουν πολύ μαζί. Και παράλληλα, αισθήματα κατάθλιψης τα οποία χρειάζονται υποστήριξη. Αυτό τηλεφωνούν, έχετε στοιχεία περισσότερο γυναίκες, τηλεφωνούν άνδρες, τηλεφωνούν έφηβοι. Πιο πολλοί άνδρες μεγαλύτερης ηλικίας στους υπερηλίκους. Τηλεφωνούν οικογένειες γιατί στην επιλογή 3 μπορεί κάποιος να ζητήσει υποστήριξη για το παιδί του, γιατί όπως είπε και ο καθηγητής, κατά τη διάρκεια της πανδημίας έχουν εκδηλωθεί ιδιαίτερα επιθετικές συμπεριφορές στα παιδιά μας, πράγμα το οποίο ήταν λογικό γιατί η απουσία της κοινωνικής επαφής με τους συνομιλίκους τους, η απουσία από το σχολείο, η έλλειψη άλλων ψυχαγωγικών δραστηριοτήτων που είχαν τα παιδιά, οι σχολικές εκδρομές, τα σχολικά γεύματα που κάνουν όλοι μαζί, δημιούργησε μεγάλη ένταση. Αυτό εκδηλώνεται φυσικά όχι μόνο και από περιστατικά βίας, βίας στο διαδίκτυο. Και εδώ πράγματι να πούμε ότι μία πολύ σημαντική παράμετρος της πανδημίας και επίδρασή της στην ψυχική υγεία ήταν η αύξηση και των εξαρτητικών συμπεριφορών. Όπως αυτή του διαδικτύου, της χρήσης του διαδικτύου, της κατάχρησης θα έλεγα. Ακριβώς. Έχουμε μελέτες από το ΕΚΠΑ οι οποίες δείχνουν ότι προ καραντίνας και προ πανδημίας τα ποσοστά ενασχόληση με το διαδίκτυο ήταν 40%, τώρα έχουν ξεπεράσει το 63%. Όπως επίσης και τα ποσοστά τα οποία σχετίζονται σε αυτό κυρίως αφορά σε αγόρια τα οποία κάνουν χρήση του διαδικτύου για gaming ή για άλλες... Ξέρετε όμως, βοήθησε το διαδίκτυο σε ό,τι έχει να κάνει με την κοινωνική δικτύωση να επικοινωνήσουν άνθρωποι μεταξύ τους οι οποίοι ήταν απομονωμένοι, γιατί όσοι έμεναν στο σπίτι δεν έμεναν κατά ανάγκη με την οικογένειά τους, κάποιοι έμεναν εντελώς μόνοι. Σαφώς. Οπότε ήταν ένα παράθυρο στον κόσμο. Σαφώς και ήταν χρήσιμο, όπως και είναι χρήσιμο το διαδίκτυο. Προς Θεού δεν μπορεί να πει κάποιος ότι το διαδίκτυο δεν έχει βοηθήσει σε πάρα πολλές εκφάσεις του δημόσιου βίου και της κοινωνικοποίησης. Αλλά από την άλλη, εκείνο το οποίο είδαμε είναι ότι παρουσίασαν τα παιδιά αυτά όταν επέστρεψαν στο σχολείο τέτοιες συμπεριφορές, είτε ξαναλέω στους συνομιλίκους τους, είτε μέσα στην οικογένειά τους, και παράλληλα τα κορίτσια, μία αύξηση της εσωστρέφειας, μία αύξηση της κατάθλιψης και δυστυχώς όπως και στις Ηνωμένες Πολιτείες μία τέτοια μελέτη θα τη δούμε σε λίγο και αναλυτικά. Επίσης και αύξηση των αυτοκτονικών συμπεριφορών. Λοιπόν, εδώ μετράμε 2 χρόνια πανδημίας τον Μάρτιο, αλλά η Ελλάδα προέρχεται και από 10 χρόνια οικονομικής κρίσης. Δηλαδή, ο κόσμος είναι πάρα πολύ πιεσμένος. Μετά την COVID εποχή, όποτε τέλος πάντων ξεμπερδέψουμε από αυτή την ιστορία, τι κατάλοιπα πιστεύετε θα υπάρχουν και ποιες είναι οι πολιτικές στις οποίες σκοπεύετε να υιοθετήσετε στο πλαίσιο αυτής της Εθνικής Στρατηγικής για την Ψυχική Υγεία? Πράγματι, αποδεκατίστηκε το Εθνικό Σύστημα Υγείας και στην ψυχική υγεία όλα αυτά τα χρόνια από την δεκαετή οικονομική κρίση. Εκείνο το οποίο, στο οποίο δουλεύουμε στο Υπουργείο Υγείας σήμερα είναι αφενός να αυξήσουμε τις δομές μας. Τις δομές, τα κέντρα ημέρας και τα κέντρα ψυχικής υγείας, τα οποία μπορούν να απευθύνονται όλοι οι πολίτες στη χώρα και να παίρνουν τέτοιες υπηρεσίες. Θα δημιουργήσουμε και δημιουργούμε ήδη, έχοντας αυξήσει κατά 62% τον προϋπολογισμό για την ψυχική υγεία, νέα κέντρα ημέρας. Αλλά αυτό θα το κάνουμε και σε μεγαλύτερο βαθμό με την υποστήριξη του νέου ΕΣΠΑ αλλά και του Ταμείου Ανάκαμψης. Έχουμε υποβάλει προτάσεις στο Ταμείο Ανάκαμψης. Έχουν εγκριθεί οι προτάσεις αυτές. Βεβαίως. Έχουν εγκριθεί ύψους συνολικά πάνω από 300 εκατομμύριων ευρώ. Και παράλληλα, εκείνο το οποίο κάνουμε είναι να ενισχύουμε και τις υπηρεσίες που αφορούν σε παιδιά. Σήμερα συνεργαζόμαστε με μνημόνιο συνεργασίας και με την UNICEF, αλλά βεβαίως και με το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, δημιουργώντας ένα εθνικό κέντρο. Οι χορηγίες, οι δωρεές γενικότερα έχουν παίξει πολύ σημαντικό ρόλο αυτή την περίοδο. Πώς έχουμε πάει σε σύγκριση με άλλες χώρες? Κοιτάξτε, αν με μια πρόσφατη μελέτη που είδαμε στις Ηνωμένες Πολιτείες, εκείνο το οποίο βλέπουμε είναι ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη αύξηση στα τμήματα των επειγόντων περιστατικών από επισκέψεις που πηγαίνουν παιδιά και έφηβοι. Όπως επίσης υπάρχει και μια πάρα πολύ μεγάλη αύξηση στις αυτοκτονικές συμπεριφορές, στις πρώτες εκδηλώσεις ενός αυτοκτονικού επεισοδίου. Σε αύξηση πάνω από το 51% των περιστατικών. Στη χώρα μας αυτό? Όχι, αυτό συμβαίνει στις Ηνωμένες Πολιτείες. Στη χώρα μας όμως επίσης έχουν καταγραφεί από την έναρξη της πανδημίας και στη συνέχεια όταν
τελείωσε το lockdown, επισκέψεις στα τμήματα επειγόντων περιστατικών, πολύ περισσότερες. Mm-hmm. Γι' αυτό και εκείνο το οποίο... Μιλάμε για παιδιά που βρίσκονται στην εφηβεία τους. Μιλάμε για παιδιά που βρίσκονται στην εφηβεία τους και τα οποία εκδηλώνουν συμπεριφορές του παιδιά του γενικού πληθυσμού, όχι κάποιο mm-hmm. παιδί με ένα ειδικό ψυχικό νόσημα. Και θέλουν υποστήριξη σε ό,τι αφορά αισθάνονται άγχος, αισθάνονται διαταραχές στον ύπνο και αυτό έχει καταγραφεί γιατί η πανδημία το έχει δημιουργήσει αυτό, mm-hmm. αλλαγές στη συμπεριφορά, όπως επίσης και τάσεις έτσι, εσωστρέφειας, γιατί άλλα παιδιά μιλούν, άλλα παιδιά όμως σιωπούν και είναι μια πολύ ψυχοπιεστική αυτή η συνθήκη και χρειάζονται υποστήριξη. Mm-hmm, γιατί δεν μπορούν να εκτονώσουν αυτό που νιώθουν, το στρες, το άγχος, γενικά τον θυμό τους ή τέλος πάντων όποια αναστάτωση υφίστανται. Και παράλληλα, εμείς ενισχύσαμε και το Εθνικό Σύστημα Υγείας με πάνω από 70 ψυχιάτρους σε όλη τη χώρα και δημιουργούμε κινητές μονάδες. Μία τέτοια πράγματι υποστηρίξαμε πρόσφατα και στο Ηράκλειο της Κρήτης που βρέθηκα, του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου Ηρακλείου. Συγκεκριμένα κινητές μονάδες διασυνδεδεμένες με τις κλινικές των νοσοκομείων mm-hmm. που πηγαίνουν κατά τόπους, δηλαδή στην κοινότητα και υποστηρίζουν τους συμπολίτες μας εκεί που το έχουν ανάγκη. Αυτό είτε παιδιά, έχει ως στόχο την αποϊδρυματοποίηση, αποασυλοποίηση και την παρακολούθηση του ανθρώπου ο οποίος πρέπει να παίρνει κάποια φάρμακα και ενδεχομένως πολλές φορές δεν τα παίρνει, με αποτέλεσμα να γίνεται και επικίνδυνος για το κοινωνικό σύνολο. Ακριβώς. Έχει στόχο και στην παροχή αυτών των κοινοτικών υπηρεσιών, δηλαδή να μην χρειάζεται να ταξιδέψεις ούτως ώστε να έρθεις στο νοσοκομείο για να πάρεις το φαρμακό σου, αλλά να σε βρίσκει η υπηρεσία στο σπίτι σου και να σε βοηθά εφόσον είσαι ψυχικά ασθενής με συγκεκριμένη διάγνωση, αλλά παράλληλα να υποστηρίζει και παιδιά και εφήβους, τα οποία μπορεί να μην έχουν εκδηλώσει κάποιο ψυχικό νόσημα το οποίο να είναι καταγεγραμμένο. Όμως χρειάζονται την υποστήριξη και αυτές οι μονάδες τη δίνουν αυτή την υποστήριξη. Προσπαθούμε σε όλη την Ελλάδα να την ενισχύσουμε. Έχουμε ορεινές περιοχές, έχουμε νησιωτικές περιοχές και καταλαβαίνουμε πόσο δύσκολο είναι οι συμπολίτες μας να ταξιδέψουν για να βρουν μια τέτοια υπηρεσία σε ένα νοσοκομείο κεντρικό. Μιλήσατε νωρίτερα για την γραμμή υποστήριξης στην οποία μπορούν να καλούν όσοι δεν αισθάνονται καλά και θέλουν κάποια πληροφορία, κάποια υποστήριξη, κάποια γενικότερη στήριξη στο πρόβλημά τους. Ένα σημαντικό ρόλο παίζει και η επικοινωνία μέσα σε όλο αυτό. Ένα σποτ του Υπουργείου θα ήθελα να δούμε που αφορά τα ζητήματα ψυχικής υγείας και μετά μιλήσουμε για το πώς προσπαθείτε να φτάσετε τον πολίτη και τι σημασία έχει και ο τρόπος με τον οποίο προσπαθείτε να τον αγγίξετε τον πολίτη. Δηλαδή μέσα από πρόσωπα τα οποία του είναι οικεία από την τηλεόραση, συμπαθεί. Ας δούμε το πρώτο σποτ. Αυτό είναι ένα σποτ το οποίο στέλνει θετικά μηνύματα. Έτσι, συνέστηση, ελπίδα, ενδυνάμωση. Αλληλεγγύη, υποστήριξη. Όμως η ψυχική νόσος είναι σύνθετη και πολλές φορές επικίνδυνη. Είτε γιατί κάνουμε κακό στον εαυτό μας, είτε γιατί μπορεί να κάνουμε κακό στους άλλους. Πόσο αποδίδουν αυτού του είδους τα κοινωνικά μηνύματα? Αποδίδουν πρώτα-πρώτα για να
εδραιώσουμε σε όλους την πεποίθηση ότι αν αισθάνονται πίεση, αν αισθάνονται θλίψη, αν έχουν κάποια διαταραχή ψυχική, πρέπει να το πούν. Πρέπει να βγουν προς τα έξω και να αναζητήσουν βοήθεια. Επίσης, ενισχύουμε την αλληλεγγύη στους συμπολίτες μας όταν έχουν στο σπίτι τους έναν άνθρωπο που θα χρειαστεί υποστήριξη. Και μια και το είπατε, τα παιδιά μας, σε ποσοστό περίπου 3.000 παιδιά το χρόνο, διαγνώσκονται με ψυχωτικά προβλήματα. Δημιουργήσαμε λοιπόν και νομοθετήσαμε στη Βουλή κέντρα για την πρώιμη παρέμβαση, για την πρώιμη διάγνωση σε μια τέτοια διαταραχή, τα οποία μέσα στο έτος θα ξεκινήσουμε. Κέντρα τα οποία δίνουν υποστήριξη για το πρώτο επεισόδιο, αλλά και παράλληλα δίνουν και θεραπευτική έτσι, υποστήριξη στο υπόλοιπο έτσι, της πορείας αυτής της ασθένειας. Κάτι άλλο το οποίο ήταν επίσης σημαντικό να πούμε, που νομοθετήσαμε στη Βουλή, ήταν τα κέντρα για την ψυχολογική υποστήριξη των φοιτητών μας. Ξέρουμε όλοι ότι με την επιστροφή μετά την καραντίνα, πολλοί φοιτητές αντιμετωπίζουν ζητήματα ψυχικής υγείας και κέντρα συμβουλευτικά μέσα στα πανεπιστήμια πρόκειται να δημιουργηθούν σε όλη τη χώρα. Το πρώτο το ξεκινάμε στο δεύτερο μεγαλύτερο πανεπιστήμιο της χώρας που είναι το ΠΑΔΑ και ευελπιστούμε επίσης μέσα πότε στο 2022. Το ήδη, μέσα στο 2022, ναι, γιατί έχει εκδοθεί η υπουργική απόφαση για τον τρόπο λειτουργίας του και ευελπιστούμε μαζί με το Υπουργείο Παιδείας, ευελπιστούμε μέσα στο 2022 να κάνουμε την έναρξη έτσι, για την παροχή αυτών των υπηρεσιών. Τέλος να πω ότι δεν έχουμε αφήσει κάποιον μόνο του και από όσους νοσούν σήμερα στα νοσοκομεία μας. Γι' αυτό ήθελα να σας ρωτήσω, γιατί είχαμε και το περιστατικό με την αυτοκτονία ενός ασθενή με COVID. Πώς παρακολουθούνται αυτοί οι άνθρωποι μέσα στο νοσοκομείο, που είναι και μέσα στη μοναξιά τους, γιατί δεν μπορούν να έχουν συγγενείς δίπλα τους? Ακριβώς. Καταρχήν, οι ψυχιατρικές κλινικές των γενικών μας νοσοκομείων λειτουργούν με ένα εξειδικευμένο προσωπικό. Πέραν όμως αυτού, δημιουργήσαμε ένα πρόγραμμα, το Κανένας Μόνος στην Πανδημία, που παρέχουμε υπηρεσίες υποστήριξης, ψυχικής υποστήριξης μέσα στα νοσοκομεία σε όσους νοσούν με COVID. Πώς? Μέσω τάμπλετ, τα οποία λαμβάνουν όσοι το επιθυμούν από τους ασθενείς και σε συνεργασία με τον ιδιωτικό τομέα, με αστικές μη κερδοσκοπικές εταιρείες που βρίσκονται στο Εθνικό Σύστημα Υγείας και παρέχουν τις υπηρεσίες τους εδώ και πολλά χρόνια. Αυτές παρέχουν και τους ειδικούς ψυχικής υγείας, οι οποίοι συνομιλούν με τους ασθενείς και τους δίνουν υποστήριξη καθ' όλη τη διάρκεια της νοσηλείας τους, αλλά και στις οικογένειές τους εφόσον το επιθυμούν. Άρα μπορεί κάποιος να αναζητήσει μια τέτοια υπηρεσία στο νοσοκομείο εφόσον νοσηλεύεται με COVID. Είναι εύκολη η αναζήτηση των διαφόρων δομών, δηλαδή η πληροφορία στον πολίτη που θα απευθυνθεί ανάλογα με το πρόβλημα που αντιμετωπίζει? Ετοιμάσαμε στο Υπουργείο Υγείας ένα ψηφιακό χάρτη, τον οποίο θα τον παρουσιάσουμε σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Θα είναι αναρτημένος στο site του Υπουργείου Υγείας και οποιοδήποτε συμπολίτης μας το επιθυμεί μπορεί να μπει μέσα και να βρει κάθε δομή που βρίσκεται σε απόσταση κοντινή από το σπίτι του, τι παρέχει αυτή η δομή, ποιες ώρες λειτουργεί και βεβαίως να αναζητήσει και το πλησιέστερο νοσοκομείο το οποίο θα μπορούσε να του παράσχει τέτοια υπηρεσία, αν είναι κάποια εξειδικευμένη περίπτωση. Μιλήσαμε νωρίτερα για κάποια στοιχεία. Θα ήθελα να τα δούμε και σε κάρτες, γιατί μένουν καλύτερα στον τηλεθεατή, γιατί έχει σημασία να τα δούμε και λίγο πιο αναλυτικά. Και αφορούν βεβαίως την ψυχική υγεία. Είναι κάποια στοιχεία της Διεθνούς Οργάνωσης Εργασίας, γιατί φαίνεται, κυρία Ράπτη, ότι οι γυναίκες ήταν τα θύματα της πανδημίας στα εργασιακά και εδώ παγιώθηκαν ανισότητες. Γιατί βλέπω ότι σχεδόν 40% όλων των απασχολούμενων γυναικών που εργάζονται σε τομείς που πλήττονται από την κρίση της πανδημίας, σε σύγκριση με το 36,6% που αφορά τους άντρες. 42% των γυναικών εργάζονται άτυπα σε αυτούς τους τομείς κατά την έναρξη της κρίσης, σε σύγκριση με το 32% των ανδρών. Γιατί οι γυναίκες είναι έτσι πάντα στα θέματα τα εργασιακά πιο ευάλωτες? Οι γυναίκες καταρχήν κάνουν πάρα πολλές υποστηρικτικές εργασίες, οι οποίες είτε ατύπως όπως είπατε, αλλά και βεβαίως και όταν έχουν προσληφθεί υποστηρικτικές εργασίες και στο Εθνικό Σύστημα Υγείας και σε άλλες υπηρεσίες, οι οποίες βεβαίως κατά τη διάρκεια της πανδημίας ευλήθησαν ιδιαίτερα. Και το λέω αυτό γιατί πέραν του Εθνικού Συστήματος Υγείας εμάς, πάρα πολλές γυναίκες οι οποίες δούλευαν άτυπα έχασαν τη δουλειά τους. Είναι δεδομένο ότι υποαπασχολούνταν πολλές εξ αυτών. Είδαμε όμως όχι μόνο αυτό, αλλά είδαμε και κάτι άλλο.
ότι οι γυναίκες οι οποίες στηρίζουν το Εθνικό Σύστημα Υγείας είχαν και σε πολύ μεγάλο βαθμό μεγαλύτερη πίεση, αισθάνθηκαν μεγαλύτερη πίεση από τους άνδρες συναδέλφους τους και το καταλαβαίνουμε όλοι γιατί. Διότι όταν έχεις και έχεις αναλάβει όχι μόνο την ανατροφή των παιδιών σου, την λειτουργία του σπιτικού σου και παράλληλα πρέπει να παρέχεις σε μεγάλη ένταση τις υπηρεσίες σου, χρειάζεσαι εκεί μεγαλύτερη υποστήριξη. Είναι δε χαρακτηριστικό ότι οι γυναίκες που αισθάνθηκαν μεγαλύτερη πίεση ήταν αυτές που είχαν μια μονογονεϊκή οικογένεια, μεγάλωναν μόνες τους το παιδί τους, σε σχέση με γυναίκες που είχαν. Οι οποίες είχαν τον σύντροφό τους. Ή είχαν περισσότερα παιδιά στην οικογένεια. Γιατί και σε αυτές μπορούσε τις να γυναίκες μοιραστεί και στα παιδιά, δηλαδή να κατανοούν την ευθύνη. Είναι πιο ψυχικά ανθεκτικές, θα έλεγα, ακριβώς γιατί έχουν έτσι μια μεγάλη εκπαίδευση στην πολυσυλλεκτικότητα μέσα στην οικογένεια. Και στην... Και υπάρχει, φαντάζομαι, και αλληλεγγύη μεταξύ των μελών. Παιδιών και των μελών της οικογένειας, με την ηλικία τους, τα μικρότερα, αλλά τα μεγαλύτερα. Νομίζω ναι, είναι υποστηρικτικά προς τα μικρότερα. Και σε αυτές τις γυναίκες παρέχουμε υποστήριξη στα νοσοκομεία μας, εφόσον βεβαίως έχουν τη δυνατότητα μέσα στον λίγο χρόνο διαθέσιμο που έχουν ελεύθερο, να πάρουν τέτοια υποστήριξη, ψυχική υποστήριξη, από το σύστημα το οποίο λειτουργεί στα νοσοκομεία σε συνεργασία με τις... Ο θεσμός της οικογένειας μας έχει βοηθήσει, κυρία Ράπτη, σαν χώρα. Ο τρόπος με τον οποίο είναι δεμένες οι οικογένειές μας. Αν και αναγκάστηκαν βέβαια να απομονωθούν οι νεότεροι από τους μεγαλύτερους, από τους γονείς τους δηλαδή. Χρειάστηκε να απομονωθούν, αλλά βεβαίως η οικογένεια που είναι ένα σημαντικός κρίκος για την κοινωνικοποίηση μας ήταν αυτή η οποία στήριξε και τον καθένα μας ξεχωριστά κατά τη διάρκεια της πανδημίας. Και μπορεί βεβαίως να μην είχαμε τη δυνατότητα να επικοινωνήσουμε με τους υπερήλικες γονείς μας διαζώσεις. Όμως υπάρχουν και διαδικτυακοί τρόποι και τρόποι ας το πούμε έτσι, υποστήριξής τους. Εξοικειώθηκαν και αυτοί λίγο πιο γρήγορα. Με την συγκεκριμένη και με την τεχνολογία. Να πω όμως και κάτι ακόμα σε σχέση με την παροχή υπηρεσιών, τέτοιων υπηρεσιών. Είναι η ανάγκη η οποία δημιουργήθηκε και υλοποιείται σήμερα στο Υπουργείο της λειτουργίας ψηφιακών εργαλείων. Τα ψηφιακά εργαλεία μας έφεραν πολύ πιο κοντά, έδωσαν καλύτερες υπηρεσίες και δίνουν και θα δώσουν στο μέλλον καλύτερες υπηρεσίες ψυχικής υγείας. Μιλάτε τώρα για την τηλεψυχιατρική. Μιλάω ακριβώς για την δημιουργία ψηφιακών ιατρίων, όπως τα λέμε, εξωτερικών ιατρίων, σε συνεργασία με τα κέντρα υγείας της χώρας μας. Έχουμε ήδη ξεκινήσει πιλωτικές δημιουργίες τέτοιων ιατρίων στο Καστελόριζο, έτσι εμβληματικά, αλλά και στη Σύμη και σε άλλες ορεινές περιοχές του τόπου. Και αυτά αυτό τα ιατρία... σημαίνει ότι αυτός που αντιμετωπίζει πρόβλημα πρέπει να πάει στο κέντρο υγείας και μπορεί... από εκεί. Στο κέντρο υγείας κλείνεται ένα ραντεβού και βεβαίως μέσω της τηλεσυμβουλευτικής δίνεται σε σχεδόν σε όλο το 24ωρο υπηρεσία υποστήριξης ψυχικής υγείας, ούτως ώστε να μην χρειάζεται να ταξιδέψει και δίνεται επίσης συνταγογράφηση, διάγνωση, θεραπεία και παράλληλα βεβαίως και έκδοση πιστοποιητικών. Καταλαβαίνετε. Υπήρξε ανταπόκριση σε αυτό. Υπήρξε ήδη. Μάλιστα σήμερα έχουμε και μια τέτοια διαδικτυακή, ας το πούμε έτσι, συνάντηση, γιατί και ξένοι καθηγητές συμμετέχουν στην υποστήριξη των συμπολιτών μας. Ακριβώς υπήρξε λοιπόν και χρήση αυτών των υπηρεσιών και από τους πολίτες, αλλά και αυτούς που υπηρετούν τους ενστόλους, γιατί ξέρουμε όλοι ότι στις ακριτικές μας περιοχές έχουμε και ενστόλους που υπηρετούν και χρειάζονται και αυτή την υποστήριξή τους από αυτό το ψηφιακό ιατρείο. Έχει γίνει λοιπόν αυτό και λειτουργεί και προωθείται όσο γίνεται περισσότερο έτσι, η παροχή αυτών των υπηρεσιών. Πάμε να αναλύσουμε και κάποια άλλα στοιχεία που μελέτες του ΕΚΠΑ που σχετίζονται με την διαδικτυακή εξάρτηση και αυτό που λέγαμε νωρίτερα για τις συμπεριφορές αυτής της εξάρτησης, γιατί εδώ έχουμε μια αύξηση 22,7% στον εφηβικό πληθυσμό, αυτό που λέγατε και νωρίτερα, ότι εκτοξεύτηκε στο 62,7% η χρήση του διαδικτύου από τα ποσοστά προ-καραντίνας που ήταν στο 40% και είναι φυσικό, διότι οι άνθρωποι αυτοί, τα παιδιά αυτά δεν είχαν πού να πάνε και να εκτονωθούν. Περίπου το 20% εκδηλώνει, λέτε, σοβαρή παραίτηση από καθημερινές υποχρεώσεις και δραστηριότητες. Και τα αγόρια ασχολούνται κυρίως με gaming, εκδήλωσαν θυμό, βίες, συμπεριφορές και επιθετικότητα. Ενώ τα κορίτσια επιδίδονται σε υπερβολική χρήση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης με εκφράσεις εσωτερήκευσης και απόσυρσης, χαμηλής αυτοεκτίμησης και καταθλιπτικού συναισθήματος έως και 40%. Στα παιδιά αυτά παρατηρήθηκε σημαντική συσχέτιση με διατροφικές παρεκτροπές,
υπερβαρότητα, έλλειμμα φυσικής άσκησης και επιβάρυνση της σωματικής τους υγείας, καθώς και με αναστροφή του ωραρίου του ύπνου, άγχος, καταθλιπτικό συνέστημα και απόσυρση. Θέλω να σχολιάσουμε λίγο το γεγονός ότι τα αγόρια εκδήλωσαν επιθετικές συμπεριφορές. Και το λέω για τα αγόρια, τους εφήβους, γιατί αργότερα τα παιδιά αυτά γίνονται άντρες, κάνουν οικογένειες. Και επειδή έχουμε πολύ αυξημένα περιστατικά βίας εναντίον γυναικών και βιασμών περιστατικά, πώς θα προλάβουμε τέτοιου είδους φαινόμενα? Αυτό έχει να κάνει και με την ψυχική ισορροπία του κάθε ανθρώπου, αλλά έχει να κάνει και με το κοινωνικό στάτους, τον τρόπο που μεγαλώνει ο καθένας, τις αρχές του. Ναι, σωστά το λέτε. Καταρχήν με την ενδυνάμωση μέσα στην οικογένεια. Οι αρχές που δίνουμε στα παιδιά μας και οι τρόποι συμπεριφοράς τους είναι βασικοί, ξεκινούν από το σπίτι. Γι' αυτό πάντα πρέπει να έχουμε το νου μας στα παιδιά μας, προκειμένου να διαπιστώσουμε τυχόν τέτοιες συμπεριφορές και βεβαίως να ζητήσουμε υποστήριξη από τους ειδικούς, αν και εφόσον ένα τέτοιο παιδί εκδηλώνει μια τέτοια συμπεριφορά, είτε μέσα στην οικογένειά του, είτε στα αδέλφια του, είτε βεβαίως περιστατικά στο σχολείο. Από εκεί και πέρα είναι λογικό αυτή η πίεση και να πω ότι τα παιδιά έζησαν και ζουν κατά την άποψή μου, αλλά και κατά την άποψη των ειδικών και τις έρευνες που γίνονται παγκοσμίως και βιώνουν πιο βαριά τις συνέπειες της πανδημίας και οι έφηβοι φυσικά. Στις Ηνωμένες Πολιτείες πρόσφατα η Αμερικανική Παιδιατρική Ακαδημία κήρυξε τη χώρα σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης για τα ζητήματα ψυχικής υγείας παιδιών και εφήβων, υπογραμμίζοντας ότι πάρα πολλά από τα περιοριστικά μέτρα τα οποία μπήκαν, όπως είπαμε, η απουσία σχολικών εκδρομών, η έλλειψη έτσι, κυρών γευμάτων κτλ. Επιβλήθησαν και είχαν ένα πολύ δύσκολο αποτέλεσμα στον ψυχισμό των παιδιών. Αρκεί να πούμε ότι καταγράφηκαν περιστατικά νέων έτσι, επιθετικών συμπεριφορών με όπλα. Εκεί βεβαίως. Να δούμε παρακαλώ και αυτές τις κάρτες που αφορούν στις ηλικίες των κοριτσιών 12 με 17 ετών που υπάρχει αύξηση 51% στις επισκέψεις στα επίγοντα για απόπειρες αυτοκτονίας. Μιλάμε για τις Ηνωμένες Πολιτείες, έτσι, 2019-2021, που είναι πολύ ανησυχητικό. Και έχουμε και τη βία με τα όπλα στα σχολεία, που είχαμε και τις Washington Post δημοσίευμα, 42 τέτοιες επιθέσεις, ενώ το 2020, ενώ το 2019 ήταν 27. Ακριβώς. Τι δείχνουν όλα αυτά τα στοιχεία? Δείχνουν ότι ναι, τα παιδιά μας έχουν πιεστεί, άρα το ζητούμενο είναι να τα υποστηρίξουμε όσο γίνεται περισσότερο. Αυτό κάνουμε στο Υπουργείο Υγείας, δημιουργώντας τις δομές στις οποίες αναφερθήκαμε και με τα κέντρα ψυχικής υγείας και με τις κινητές μονάδες, αλλά παράλληλα και με το κέντρο, Εθνικό Κέντρο Αναφοράς για το Παιδί, το οποίο δημιουργούμε, όπως είπα προηγουμένως, μετά από δωρεά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Νομοθετήσαμε στη Βουλή την αποδοχή αυτής της δωρεάς και ήδη έχουμε ξεκινήσει έτσι, την δουλειά μας για να δημιουργηθεί αυτό το κέντρο, το οποίο θα δίνει και ειδικές συμβουλές ψυχικής υποστήριξης στους επαγγελματίες ψυχικής υγείας της χώρας, αλλά βεβαίως και στα παιδιά. Παράλληλα, δημιουργούμε σε συνεργασία με την ΙΔΙΚΑ, το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης, μια πλατφόρμα για να μπορούν να επικοινωνούν μεταξύ τους οι κλινικές του Εθνικού Συστήματος Υγείας και έτσι να μπορεί ένα παιδί να παίρνει αντίστοιχη υποστήριξη, είτε βρεθεί στην Τρίπολη, είτε βρεθεί και έχει ανάγκη να παρασχεθεί μια τέτοια υποστήριξη στην Αθήνα. Και αυτό το δουλεύουμε για να βοηθηθούν αποτελεσματικότερα τα παιδιά μας. Να δούμε άλλο ένα σποτ για να δούμε τη σημασία που έχει η διαμεσολάβηση του μηνύματος, του κοινωνικού μηνύματος, και θα συνεχίσουμε τη συζήτηση. Εδώ είμαστε. Ο καθρέφτης μου και εγώ. Αυτός που ακούει πρώτος όλους μου τους ρόλους, αλλά και όλα μου τα προβλήματα. Τι γίνεται όμως όταν ο καθρέφτης δεν μπορεί να σου δώσει τις απαντήσεις που ψάχνεις? Τότε χρειάζεται επικοινωνία. Όχι με τον εαυτό σου, αλλά με κάποιον άλλον άνθρωπο. Αν η κατάσταση που ζούμε σε γεμίζει αρνητικά συναισθήματα τόσο έντονα που δυσκολεύεσαι να τα διαχειριστείς, κάλεσε το 1306. Την τηλεφωνική γραμμή ψυχοκοινωνικής υποστήριξης για την νόσο COVID-19. Μία γραμμή που απευθύνεται σε όλους μας, παρέχοντας άμεση ψυχοκοινωνική στήριξη και λειτουργεί ανώνυμα, εμπιστευτικά και δωρεάν. Μη μένεις μόνος με τον καθρέφτη σου. Κάλεσε το 1306. Τι άλλες γραμμές έχουν δημιουργηθεί για άλλου τύπου διαταραχές?
Για την ψυχοκοινωνική υποστήριξη των συμπολιτών μας που πάσχουν από καρκίνο, αλλά και των συγγενών και φροντιστών τους, έχει δημιουργηθεί σε συνεργασία με την Ελληνική Αντικαρκινική Εταιρεία η γραμμή για τους ογκολογικούς ασθενείς, αλλά και η γραμμή η οποία υποστηρίζει αυτούς που θέλουν να διακόψουν το κάπνισμα. Είναι η 215-215-2121, η οποία επίσης δίνει υποστήριξη και τη δίνει σχεδόν όλο το 24ωρο. Γιατί καταλαβαίνουμε πόσο δύσκολο είναι να περνάς με μία διάγνωση, ειδικά κατά τη στιγμή της πρώτης διάγνωσης, όπου και ο ασθενής αλλά και η οικογένειά του χρειάζεται ιδιαίτερη ψυχική ενδυνάμωση, αλλά βεβαίως και κατά τη διάρκεια της νόσου είναι απαραίτητο να δίνεται μια τέτοια υποστήριξη. Παράλληλα, εκτός από αυτή τη γραμμή, έχουμε δημιουργήσει και τη γραμμή 1102 για την άνοια. Έχουμε ένα πληθυσμό που γυράσκει. Ξέρουμε και έχουμε στις οικογένειές μας, συνανθρώπους μας, συγγενείς μας, οι οποίοι πάσχουν από άνοια και άλλες διαταραχές νοητικές. Και αυτή η γραμμή δίνει υποστήριξη τόσο στις οικογένειες, στα μέλη, στους φροντιστές, οι οποίοι πρέπει να σταθούν δίπλα σε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει ξεκινήσει να ζει με αυτή την ασθένεια, και παράλληλα βεβαίως να δώσουν και ειδικές συμβουλές για το πού μπορεί να απευθυνθεί κάποιος, να βρει κάποιο κέντρο άνοιας και βεβαίως ένα κέντρο ημέρας, δηλαδή, για να μπορέσει να λάβει υποστήριξη στον άνθρωπό του. Να πω ότι δυστυχώς στη χώρα μας είχαμε πολύ μεγάλη έλλειψη από τέτοια κέντρα. Έχουμε ξεκινήσει λοιπόν τη δημιουργία κέντρων άνοιας του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Ήδη ένα τέτοιο εγκαινιάσαμε πριν από 3 μέρες στο Πανεπιστημιακό Γενικό Νοσοκομείο του Ηρακλείου. Είναι μια εξωνοσοκομιακή παροχή υπηρεσίας, ένα κέντρο στο οποίο μπορείς να πας και να δώσεις στο παιδί σου, στον άνθρωπό σου, στον υπερήλικα συγγενή σου, να του δώσεις υποστήριξη μέσα στην ημέρα με διάγνωση, υποστήριξη και απασχόληση δημιουργική για να μπορέσει να αγωνίζει το μυαλό του και παράλληλα όμως να γυρνάει στο σπίτι μετά από κάποιες ώρες και να έχει δώσει και στους οικείους του λίγο χρόνο να ασχοληθούν με τις εργασίες τους. Μάλιστα. Τι ρόλο μπορεί να παίξει σε όλο αυτό η τοπική αυτοδιοίκηση? Είναι πολύ σημαντική η συνεργασία με την τοπική αυτοδιοίκηση, όχι μόνο σε επίπεδο περιφερειών, γιατί όπως όλοι γνωρίζουμε, το ΕΣΠΑ το διαχειρίζονται οι περιφέρειες και υπάρχει συνεργασία άριστη με τους περιφερειάρχες ακριβώς στα ζητήματα τα οποία αφορούν την ψυχική υγεία. Η περιφέρεια λοιπόν και δίνει τη χρηματοδότηση σε πολλές δράσεις οι οποίες είναι κοινές δράσεις με το Υπουργείο Υγείας, παράλληλα όμως και σε τοπικό επίπεδο, σε επίπεδο δημοτικών αρχών. Κοινωνικές υπηρεσίες, τις οποίες λειτουργούν οι δημοτικές αρχές, συνεργάζονται με το Υπουργείο Υγείας τα ειδικά ζητήματα της λειτουργίας και των κινητών μονάδων, και σε συνεργασία με τα κέντρα υγείας όλης της χώρας, τις αποκεντρωμένες υπηρεσίες, μπορούν να βρουν τον πολίτη που το έχει ανάγκη στον τόπο κατοικίας του και έτσι να υπάρχει ένα ασφαλές δίκτυο για να μπορούν να παρασχεθούν καλύτερα αυτές οι υπηρεσίες. Για μένα, και έχοντας υπηρετήσει και πάρα πολλά χρόνια τοπική αυτοδιοίκηση, αυτή η αγαστή συνεργασία, η οποία ενισχύθηκε κατά τη διάρκεια της πανδημίας. Είναι που φαντάζομαι πρέπει να ενισχυθεί και πολύ περισσότερο, γιατί η τοπική αυτοδιοίκηση είναι πιο κοντά στον πολίτη. Αυτό που λέμε παίζει ρόλο κομβικό στην περιφέρεια. Ακριβώς. Μιλάνε οι τοπικές αρχές για τις ανάγκες των πολιτών, τις ακούμε και βεβαίως υλοποιούμε από κοινού δράσεις σε συνεργασία και με τους Δήμους της χώρας. Να παρακολουθήσουμε στο σημείο αυτό το δεύτερο μέρος της συνέντευξης του κυρίου Μποζίκα. Μιλήσαμε για την κόπωση των πολιτών. Θα ήθελα να μιλήσουμε και για την κόπωση των γιατρών και γενικότερα του νοσηλευτικού προσωπικού. Για το λεγόμενο burnout, τι ακριβώς σημαίνει αυτό και πόσο σας προβληματίζει και πώς το προσεγγίζετε? 2 χρόνια τώρα το ιατρικό και νοσηλευτικό και το άλλο προσωπικό, το παραϊατρικό προσωπικό των νοσοκομείων, έχει δώσει μια πραγματικά μεγάλη μάχη. Είναι σημαντικό πως αυτή τη μεγάλη μάχη σε γενικές γραμμές νομίζω την έφερε εις πέρας με αρκετή επιτυχία. Όμως δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ο εχθρός στην αρχή ήταν πανδοδύναμος. Δεν είχαμε κανέναν τρόπο να τον αντιμετωπίσουμε.
Τώρα βεβαίως τα πράγματα ξέρετε ότι είναι διαφορετικά. Υπάρχουν οι εμβολιασμοί που είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και βέβαια σιγά σιγά εμφανίζονται και τα χάπια, υπήρχαν τα αντισώματα και άρα αρχίζει λοιπόν και το ιατρικό προσωπικό και το νοσηλευτικό προσωπικό να έχουν όπλα. Όμως 2 χρόνια όταν παλεύεις με έναν τέτοιον εχθρό είναι δεδομένο ότι θα κουραστείς πέρα της σωματικής κόπωσης και το ξέρετε αυτό το πράγμα και της συναισθηματικής κόπωσης. Αυτό λοιπόν καταγράφεται μέσα από το σύνδρομο της επαγγελματικής εξουθένωσης. Οι δομές για την ψυχική υγεία έχουν στηριχτεί όσο θα έπρεπε? Τα γενικά νοσοκομεία που υπάρχουν ψυχιατρικές κλινικές ξέρουμε ότι πραγματικά έχουν στηριχτεί οι συνάδελφοι που είχαν αυτή την ανάγκη, ενώ οι συνάδελφοι των άλλων ειδικοτήκων προκειμένου να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα της επαγγελματικής, το σύνδρομο της επαγγελματικής εξουθένωσης. Υπάρχουν επίσης τηλεφωνικές γραμμές από το Υπουργείο Υγείας, το 1306, όπου και εκεί μπορούσαν ανώνυμα, γιατί ξέρετε καμιά φορά και αυτό παίζει ένα σημαντικό ρόλο μέσα σε μια κλειστή κοινωνία που είναι το νοσοκομείο, που δυστυχώς ακόμα και σε επαγγελματίας υγείας υπάρχουν αυτές οι προκαταλήψεις σε σχέση με το πότε αν αναζητώ και πώς αναζητώ βοήθεια για την ψυχική μου υγεία. Υπήρχε λοιπόν και εκεί η δυνατότητα της ανώνυμης αναζήτησης βοήθειας. Πώς θα μας βρει, κύριε καθηγητά, η επόμενη ημέρα? Βλέπουμε, ας πούμε, ότι έχουν αυξηθεί τα αυτοάνοσα. Θα έχουμε προβλήματα βγαίνοντας από την πανδημία? Αυτό βεβαίως θα πρέπει να το δούμε. Σίγουρα 2 χρόνια, λέμε τώρα ότι είμαστε στα 2 χρόνια, ελπίζω όντως να είμαστε προς το τέλος και να μην ξαναμιλήσουμε και παρατείνουμε αυτά τα 2 χρόνια. Είναι δεδομένο ότι όλη αυτή η πίεση, η ψυχοσωματική πίεση που δεχτήκαμε θα αφήσει το αποτύπωμά της. Εμείς νομίζω ότι εκείνο που μπορούμε να κάνουμε ως επαγγελματίες ψυχικής υγείας, αλλά αυτό αφορά βεβαίως και την κεντρική κυβέρνηση και το κράτος, είναι η οργάνωση εκείνων των υπηρεσιών ψυχικής υγείας, οι οποίες θα είναι έτοιμες να αντιμετωπίσουν την οποιαδήποτε αύξηση αυτού του προβλήματος. Κύριε Μποζίκα, να σας ευχαριστήσω θερμά για το χρόνο σας. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Μάλιστα. Αυτά από τον κύριο Μποζίκα. Επιφυλακτικός και αυτός ως προς το πότε τελειώνει η πανδημία. Νομίζω ότι όλοι οι επιστήμονες έχουν και αυτοί ένα βάρος ευθύνης σε αυτά που λένε δεδομένα. Και παρακολουθούν τα δεδομένα. Δεν μπορούν να πούν κάτι παραπάνω. Εμείς βέβαια οι πολίτες περιμένουμε το κάτι παραπάνω, γιατί έχουμε την αγωνία να μεταδώσουμε και μια καλή είδηση, οι δημοσιογράφοι και οι πολίτες, να τελειώνουμε με αυτή την ιστορία. Και ελπίδα, ξέρετε, και η ελπίδα είναι ενισχυτική της ψυχικής υγείας και δικαίως θέλουμε να αισθανθούμε ελπίδα όλοι, και οι πολιτικοί και οι πολίτες και βεβαίως οι επιστήμονές μας. Σημασία έχει να στεκόμαστε στα δεδομένα και βεβαίως τα δεδομένα να βοηθούν στη χάραξη της στρατηγικής μας. Αυτό κάνει η κυβέρνηση και με προσεκτικά βήματα έτσι, και ενισχύουμε το σύστημα υγείας καθημερινά. Μας βρήκε ανέτοιμους στο ζήτημα της ψυχικής υγείας η πανδημική κρίση? Η πανδημική κρίση, όπως και στην Ελλάδα αλλά και παγκοσμίως, βρήκε ανέτοιμα τα συστήματα υγείας, γιατί δεν δίδεται ιδιαίτερη έμφαση στην ψυχική υγεία τα προηγούμενα χρόνια. Μάλιστα, υποχρηματοδοτούνταν οι δράσεις ψυχικής υγείας ανά τον κόσμο. Όμως, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έθεσε την ψυχική υγεία το 2020 ως έναν από τους 4 πυλώνες της πολιτικής του για την περίοδο 2020-2025. Και πλέον είναι και ένα ξεχωριστό χαρτοφυλάκιο. Αυτό λέμε και είστε και αρμόδια. Ακριβώς, για την ψυχική υγεία. Και δημιουργήσαμε υγεία. Εδώ ναι. Αυτό το χαρτοφυλάκιο με την απόφαση του Πρωθυπουργού. Ακριβώς για να μπορέσουμε να συντονίσουμε τις υπηρεσίες που δίνουν ψυχική υγεία, που βοηθούν για την απεξάρτηση και να τις ενισχύσουμε και οικονομικά, αλλά και βεβαίως σε ανθρώπινο δυναμικό και σε πληθώρα διαφορετικών υπηρεσιών. Τώρα, πώς συμβαδίζεται με τις άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Υπάρχει το Εθνικό Σχέδιο Δράση για την Ψυχική Υγεία, το οποίο θα υλοποιηθεί. Τι γίνεται με το Ευρωπαϊκό Σχέδιο Δράσης? Να πω για το Εθνικό Σχέδιο Δράσης ότι η Εθνική Επιτροπή για την Ψυχική
υγεία, η οποία απαρτίζεται από τους ειδικούς μας ψυχιάτρους, ψυχολόγους και κοινωνικούς λειτουργούς. Ετοιμάζει το Εθνικό Σχέδιο Δράσης, το οποίο θα μπορέσουμε να το παρουσιάσουμε έτσι μέσα στο επόμενο διάστημα. Αυτό συμβαδίζει με την διεθνή τάση να ενισχύσουμε και στην Ελλάδα τα συστήματα ψυχικής υγείας. Στην Αθήνα πραγματοποιήσαμε τον Ιούλιο ένα συνέδριο σε συνεργασία με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, ακριβώς για να υποστηρίξουμε και εκδώσαμε την περίφημη διακήρυξη των Αθηνών. 53 χώρες συμμετείχαν σε αυτό το συνέδριο. 53 χώρες, ήταν υβριδικό συνέδριο, κάποιοι διαζώσεις, άλλοι έτσι εξ αποστάσεως, όμως ειδικοί ψυχικής υγείας από όλο τον κόσμο διατράνωσαν με την διακήρυξη των Αθηνών την απόφασή τους να ενισχυθούν τα συστήματα ψυχικής υγείας, ακριβώς για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε αποτελεσματικότερα τις συνέπειες της πανδημίας, γιατί λέγεται και είναι πραγματικότητα ότι υπάρχει μια δεύτερη σιωπηλή πανδημία, η πανδημία στην ψυχική υγεία, η οποία πρέπει να αντιμετωπιστεί και αυτή. Και πρέπει να τονίσουμε τη σημασία αυτών των συνεδρίων στην ανταλλαγή απόψεων, την υιοθέτηση βέλτιστων των πρακτικών και την συνδιαμόρφωση μιας πολιτικής, η οποία να διατρέχει όλες τις χώρες, όσο αυτό είναι βέβαια δυνατό ανάλογα με την ταχύτητα και της κάθε χώρας του σύστημά της, έτσι. Ακριβώς, και αυτό θα συνεχίσουμε μετά την Σύνοδο των Αθηνών. Θα το συνεχίσουμε στη Γαλλία τον Μάρτιο. Έτσι θα διαμορφωθεί το Ευρωπαϊκό Σχέδιο για την Ψυχική Υγεία. Ακριβώς. Η συζήτηση που θα γίνει στη Γαλλία τον Μάρτιο είναι ακριβώς να υποστηρίξουμε και να χρηματοδοτήσουμε πολιτικές για την ψυχική υγεία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πολιτικές με πρώτο και κύριο μέλημα τις πολιτικές που αφορούν τα παιδιά, τους εφήβους και βεβαίως τους μετανάστες, αλλά και τα ασυνόδευτα ανήλικα. Άρα τρέχουν κάποιες πολιτικές ήδη, γιατί έχουν εγκριθεί και από το ΕΣΠΑ το τρέχον και από το Ταμείο Ανάκαμψης. Και βεβαίως υπάρχει και ορίζοντας της δεκαετίας, αν δεν κάνω λάθος, για το Εθνικό Σχέδιο. Για το Εθνικό Σχέδιο Δράσης θα δοθεί με ορίζοντα δεκαετίας. Ήδη να υποστηρίξω και να υπογραμμίσω ότι έχει γίνει μια αξιολόγηση των υπηρεσιών ψυχικής υγείας της χώρας σε συνεργασία με ομάδα ειδικών του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας. Αυτό το πραγματοποίησαμε τον Μάρτιο, τον περασμένο Μάρτιο. Και σήμερα μπορούμε, έχοντας αυτή τη βάση της αξιολόγησης, να προχωρήσουμε σε προτάσεις, και αυτό θα κάνει το Εθνικό Σχέδιο Δράσης, σε προτάσεις οι οποίες θα αφορούν τη βελτίωση των υπηρεσιών μας. Μάλιστα. Καλή επιτυχία, σας εύχομαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την συζήτηση που είχαμε και την ευκαιρία να αναδείξουμε ένα πολύ ευαίσθητο θέμα. Να έχουμε ψυχική υγεία, σωματικές δυνάμεις και είμαι βέβαιη ότι θα τα καταφέρουμε. Με την ευχή αυτή θα κλείσουμε τη συζήτησή μας. Κυρία Ράπτη, να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Βουλής Βήμα. Να είστε όλοι καλά.